εξερεύνηση του μεσογειακού θαλάσσιου κόσμου είναι εδώ, στο θαλασσόκοσμο, που βρίσκεται στο πάρκο της πρώην Αμερικάνικης βάσης Γουρνών. Σήμερα θα έχουμε την ευκαιρία να γνωρίσουμε από κοντά μερικά από τα εκατοντάδες είδη ψαριών που βρίσκονται στις ειδικά διαμορφωμένες δεξαμενές τους. Η συνέχεια επί της οθόνης. Κοντά μας έχουμε τον κύριο Φώτη Πανταζόγλου, υπεύθυνο επικοινωνίας και δημοσίων σχέσεων του Θαλάσσιου Πάρκου εδώ στο Θαλασσόκοσμο. Πώς ξεκίνησε, πότε αυτή η ιδέα για την δημιουργία του Θαλάσσιου Πάρκου και αν μέχρι σήμερα έχετε αντιμετωπίσει κάποιες δυσκολίες? Καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ και να ευχηθώ καλή επιτυχία στην προσπάθειά σας. Το Crete Aquarium Θαλασσόκοσμος ξεκίνησε σαν ιδέα στα μυαλά των επιστημόνων του πρώην Ινστιτούτου Θαλάσσιας Βιολογίας Κρήτης την προηγούμενη δεκαετία, γύρω στο 1996. Υποβλήθηκε μετά σαν πρόταση προς την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Αυτή η πρόταση πέρασε μια αξιολόγηση, εγκρίθηκε και η κατασκευή του ξεκίνησε περίπου γύρω στο 2002 και το 2005, από το Δεκέμβριο του 2005, ανοίξαμε τις πύλες μας προς το κοινό, φιλοξενώντας στις εγκαταστάσεις μας μια αναπαράσταση του θαλασσίου βυθού της Μεσογείου. Θα ήθελα να μας πείτε πόσα είδη ψαριών βρίσκονται στις δεξαμενές του θαλάσσιου κόσμου και ποιο είναι αυτό που κατά τη γνώμη σας κεντρίζει το ενδιαφέρον των επισκεπτών? Όπως σας είπα και στο ξεκίνημα, το ενιδρίο είναι αφιερωμένο στη θαλάσσια ζωή της Μεσογείου. Αυτή τη στιγμή έχουμε πάνω από 200 διαφορετικά είδη θαλασσίων οργανισμών, ψαριών και μαλάκιων. Τα είδη τα οποία κεντρίζουν το ενδιαφέρον των επισκεπτών είναι ή τα πολύ μεγάλα, όπως οι καρχαρίες οι οποίοι κολυμπούν από πίσω μας, ή τα πιο μικρά, οι υπόκαμποι, και φυσικά ένα από τα είδη τα οποία έχουν φωτογραφηθεί πάρα πολύ εδώ στις εγκαταστάσεις μας είναι οι μέδουσες. Πείτε μας για τις ημέρες, τις ώρες λειτουργίας του ενιδρίου και τι πρέπει να γνωρίζει ο επισκέπτης που θα θελήσει να βρεθεί σε αυτό το χώρο για να δει από κοντά αυτά τα είδη του θαλάσσιου κόσμου. Καταρχήν να τονίσουμε ότι το ενιδρίο είναι ανοιχτό καθημερινά και τις αργίες. Από την ημέρα που ξεκινήσαμε, μόνο μία μέρα ήμασταν κλειστά, και αυτό λόγω πολύ δύσκολων καιρικών φαινομένων. Αυτή την περίοδο που βρισκόμαστε στη χειμερινή σεζόν, το ενιδρίο είναι ανοιχτό από τις 9 το πρωί μέχρι τις 7 το απόγευμα. Και αυτό που θα χρειαστεί να γνωρίζει ο επισκέπτης είναι ότι βρισκόμαστε στο χώρο της πρώην Αμερικάνικης βάσης στις Γούρνες. Έχουμε προσπαθήσει και νομίζω το έχουμε καταφέρει να έχουμε ένα σύστημα σήμανσης το οποίο τον οδηγεί με ασφάλεια στο χώρο μας, και ότι περίπου θα χρειαστεί, εμείς εκτιμούμε, τουλάχιστον 2 ώρες μέσα στο χώρο, έτσι ώστε να πάρει μια καλή άποψη για τα εκθέματα και για αυτά που του παρουσιάζουμε. Ήδη φέτος έχουμε μία σειρά 5 προγραμμάτων, τα οποία κατανέμονται αντίστοιχα με βάση το τι ηλικία είναι το παιδί. Αυτά έχουν σχεδιαστεί από τους επιστήμονες του ενιδρίου σε μια προσπάθεια να εκλαϊκεύσουμε με απλό τρόπο την επιστημονική γνώση η οποία προέρχεται μέσα από το ενιδρίο.
Παρατηρώντας κανείς τους χώρους του ενιδρίου, αυτό που διαπιστώνει και του προκαλεί εντύπωση είναι το γεγονός το πώς έχουν μεταφερθεί, αν τελικά έχουν μεταφερθεί, εσείς θα μας πείτε γι' αυτό, όλοι αυτοί οι τεράστιοι βράχοι πίσω μας, οι οποίοι φιλοξενούν και τα θαλάσσια είδη ψαριών που βρίσκονται εδώ στο θαλασσόκοσμο. Ναι, η αλήθεια είναι ότι είναι μια απορία που την έχουν και πολλοί επισκέπτες μας. Τα βράχια βέβαια δεν τα έχουμε μεταφέρει. Τα βράχια είναι κατασκευασμένα. Ένας τρόπος κατασκευής, όπως βλέπουμε στις ταινίες όταν φτιάχνουν τα σκηνικά, δώσαμε στους μελετητές, τους αρχικούς που ήταν Γάλλοι του έργου, εικόνες υποβρύχιες από θαλάσσια περιβάλλοντα γύρω-γύρω από την Κρήτη, και με βάση αυτά καθίσαν και κατασκευάσανε τα βράχια που βλέπετε πίσω μου, τα οποία είναι φυσικά από ένα ειδικό υλικό το οποίο δεν επηρεάζει τα ζώα, δεν επηρεάζει το νερό. Αυτό που θα ήθελα να πω εδώ είναι ότι στη δεύτερη φάση της επέκτασης του ενιδρίου, όπου προσθέσαμε επιπλέον δεξαμενές και επιπλέον περιβάλλοντα, αυτή η δουλειά έγινε καθαρά από Έλληνες, δηλαδή Έλληνες το σχεδιάσανε και Έλληνες το κατασκευάσανε. Κύριε Παταζόγλου, πώς μπορεί κανείς να γίνει μέλος του θαλάσσιου αυτού πάρκου, διότι φαντάζομαι είναι αρκετοί επισκέπτες οι οποίοι φεύγοντας από εδώ μένουν με τις εικόνες και τις αναμνήσεις και σίγουρα θα θέλουν να έχουν περισσότερες πληροφορίες σε ό,τι αφορά τον χώρο και γενικότερα στις όποιες δραστηριότητες διεξάγονται κατά καιρούς εδώ. Ναι, πραγματικά μέχρι σήμερα έχουμε πάνω από 3.000 μέλη του ενιδρίου φίλους. Η διαδικασία απόκτησης της κάρτας μέλους είναι πάρα πολύ απλή. Με μία απλή αίτηση στην υποδοχή μας κάποιος μπορεί να γίνει μέλος για ένα χρόνο αρχικά και μετά για όσα χρόνια επιθυμεί. Το κόστος είναι πάρα πολύ μικρό και πέρα από τις δωρεάν απεριόριστες εισόδους στο χώρο του ενιδρίου, φροντίζουμε να ενημερώνουμε τα μέλη μας για ό,τι νέο συμβαίνει στο χώρο μας. Τους δίνουμε τη δυνατότητα να κατεβάζουν από την ιστοσελίδα μας φωτογραφίες αποκλειστικά για αυτούς σε υψηλή ανάλυση και γενικά προσπαθούμε να έχουμε μια σχέση φιλίας και συνεργασίας μαζί τους. Για τους μικρούς μας φίλους, όταν αυτοί συμμετέχουν στα εκπαιδευτικά μας προγράμματα, δεν πληρώνουν, απλώς πληρώνουν ένα ελάχιστο ποσό, το οποίο είναι μόνο για τα υλικά τα οποία χρησιμοποιούν. Για όσοι από εσάς καταφέρετε να βρεθείτε στον θαλασσόκοσμο, η εικόνα και μόνο θα σας ανταμείψει και θα σας κάνει να ευαισθητοποιηθείτε για το μέλλον του θαλασσίου περιβάλλοντος.